Όχι, φέρε κι άλλο. Το μαχαίρι, φέρε μαχαίρι. Το μαχαίρι. Το μαχαίρι έτσι κάνουμε. Το μαχαίρι έτσι ακόμη. Στη θήκη ήταν. Όχι, πρέπει να το κανονίσουμε αυτό. Φέρε την τανάλια. Την τανάλια. Τα ακούγαμε πού είναι. Φέρε εδώ. Φέρε την. Άλλα γέννη. Πάρτε μαχαίρι πίσω. Καλά είναι μπροστά. Καλά είναι μπροστά. Καλά είναι μπροστά. Καλά είναι μπροστά. Για μένα δηλαδή. Καλά είναι μπροστά. Αυτός είναι καλό. Από εδώ πέρα μας πέρα και